διότι εσύ είσαι μετεμού. Αυτό αποτελεί δήλωση απολύτου βεβαιότητος. Πώς μιλάς με τόση βεβαιότητα, αγαπητέ μου? Μήπως βλέπεις ολημερής και ολινυκτής έναν άγγελο να είναι εις τα δεξιά σου και να σε προσέχει ανά πάσα ώρα και ανά πάσα στιγμή? Τι είναι αυτό που βλέπεις, πού στηρίζεσαι και τα λες αυτά τα λόγια και είσαι τόσο ατάραχος? Από πού προκύπτει αυτή η βεβαιότητα? Από πού προκύπτει? Από το Λόγο του Θεού. Η βεβαιότητα του Δαβίδ, η αιτία της αφοβίας, της ειρήνης και της αναπαύσεώς του, οφείλεται εδώ. Όποιος πάρει αυτό το βιβλίο και ακουμπήσει τη ζωή του επάνω στα λόγια της Γραφής, τότε πλέον είναι σίγουρος ότι ο Θεός είναι μαζί του, ιδιαιτέρως όταν είναι αδύναμος. Γι' αυτό και λέει, είσαι μετεμού, το ξέρω, όχι γιατί εγώ είμαι καλός, όχι. Όχι γιατί είμαι αφιερωμένος και πιστός, όχι. Αλλά γιατί εσύ είσαι αγαθός και δεν εγκαταλείπεις εκείνους που σε εξητούν. Γιατί ο άνθρωπος κάτι θα πρέπει να κάνει. Πρέπει να εξητήσει τον Θεό και να αγωνιστεί το ενδιαφέρον του και η καρδιά του να είναι στραμμένα στο λόγο της αληθείας, που είναι ο μόνος λόγος που μπορεί να αλλάξει τη ζωή του ανθρώπου. Είσαι μετεμού. Η ράβδο σου, το μάλωμά σου, η διόρθωση του λόγου σου και η βακτηρία σου, η παρηγοριά σου δηλαδή, αύτε με παρηγορούσιν. Ο Λόγος του Θεού, τι είναι ο Λόγος του Θεού? Είναι ο έλεγχος της συνείδησης όταν κάνω κάτι που δεν είναι σωστό, αλλά είναι και η διαβεβαίωση του Θεού ότι εφόσον μετανοείς, εγώ θα είμαι μαζί σου. Όταν βρίσκομαι σε αδιέξοδο, ο λόγος σου είναι το στήριγμά μου. Είναι ο λόγος που με συγκρατεί από την κατρακύλα. Είναι ο λόγος ο ζωοποιός που με βοηθάει να μην καταρρεύσω. Όταν πάλι πάω να κάνω κάτι που δεν είναι καλό ή που θα είναι εις βάρος της ψυχής μου και του συμφέροντός μου, ο λόγος σου με ελέγχει. Με μαλώνει. Όχι γιατί με μισεί, αλλά γιατί δεν θέλει να πέσω σε παγίδα. Δόξα στον Θεό. Γι' αυτό λέει ότι είσαι μαζί μου, Κύριε, το ξέρω. Όταν με μαλώνεις, είσαι μαζί μου. Και όταν με ενισχύεις, πάλι είσαι μαζί μου. Και όταν επιτρέπεις δυσάρεστα γεγονότα, μαζί μου είσαι και τότε. Τα πάντα συνεργούν εις το αγαθόν, εις τους αγαπώντας τον Θεόν.